Η προσλήψη στα νοσοκομεία και η αναδιοργάνωση του ΕΚΑΒ είναι κάποια από τα θέματα συζήτησης κατά την επικείμενη επίσκεψη του Υπουργού Υγείας Παναγιώτη Κουρουμπλή στον Εύρο και ειδικότερα στην Αλεξανδρούπολη και στο Διδημότυχο. Όπως δήλωσε η γραμματέας οργάνωσης μελών του ΣΥΡΙΖΑ στην Αλεξανδρούπολη, Ειρήνη Αλέξα, η επίσκεψη γίνεται στο πλαίσιο κύκλου επαφών σε όλες τις υγειονομικές περιφέρειες που θα έχει στην περιοχή ο Υπουργός Υγείας. Έρχεται λοιπόν την Παρασκευή 24 του μήνα από το πρωί. Θα επισκεφθεί το Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο στην Αλεξανδρούπολη, το νοσοκομείο στο Διδημότυχο και το απόγευμα θα παραστεί σε σύσκεψη φορέων που θα γίνει στο αμφιθέατρο του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου στην Αλεξανδρούπολη και εκεί θα συμμετέχουν οι διοικητές των νοσοκομείων, οι επιστημονικοί προϊστάμενοι, ο Περιφερειάρχης, οι Δήμαρχοι και όλοι όσοι εμπλέκονται σε αυτόν τον τομέα. Πρέπει να πούμε ότι αυτή η επίσκεψη θεωρείται και κρίνεται ως επίσκεψη ουσίας. Στο πλαίσιο της επίσκεψής του στην περιοχή, ο κ. Κουρουμπλής θα παρουσιάσει το σχέδιο στήριξης της δημόσιας περίθαλψης της κυβέρνησης. Από αυτές τις προσλήψεις τις 4.500, οι 700 αφορούν συγκεκριμένες περιοχές της χώρας νευραλγικής σημασίας, όπως είναι η Θεσπρωτεία, η Δυτική Μακεδονία, τα νησιά του Αιγαίου και βεβαίως η Θράκη. Είναι πολύ σημαντικό γεγονός και αυτό βεβαίως ταιριάζει με την επίσκεψη του Υπουργού Υγείας κ. Παναγιώτη Κουρουμπλή, ο οποίος έρχεται στον Εύρο μέσα στα πλαίσια ενός κύκλου επαφών σε όλες τις υγειονομικές περιφέρειες της χώρας. Σχετικά με τις παραιτήσεις των διοικητών των νοσοκομειακών ιδρυμάτων της χώρας που ζήτησε ο Υπουργός Υγείας, ο γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Εύρου του ΣΥΡΙΖΑ Χρήστος Δούκας τόνισε πως όσοι μένουν το κάνουν για να λάβουν αποζημίωση, ενώ είπε χαρακτηριστικά πως η κυβέρνηση θα σπάσει αυγά. Η συνολική πρόταση για τον εξυγχρονισμό της δημόσιας διοίκησης της κυβέρνησης αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ προβλέπει να σπάσουμε αυγά σε αυτή την ιστορία. Δηλαδή δεν θεωρούμε λογικό οι διοικήσεις να διορίζονται από την εκάστοτε κυβέρνηση και επομένως να έχουν όριο λήξης όταν θα φύγει η οποιαδήποτε κυβέρνηση, να έρθει η επόμενη. Εξάλλου δεν θεωρούμε ότι είναι η καλύτερη στιγμή για το δημόσιο τομέα διορισμένα πολιτικά πρόσωπα να παίξουν ένα ρόλο που ενδεχομένως έχουν τις ικανότητες αλλά και ενδεχομένως δεν έχουν και καμία ικανότητα να παίξουν αυτό το ρόλο για τον οποίο καλούνται να παίξουν.